και σωματικά και γνωστικά. Έτσι, ουσιαστικά είναι μια ψυχολογική δική μας δουλειά. Δηλαδή χρειάζεται και ο ψυχολόγος παράλληλα ταυτόχρονα με αυτό. Αυτή είναι καλή ερώτηση, γιατί αναφερθήκαμε σε αυτό το κομμάτι και μιλήσαμε για μια τεχνική που χρησιμοποιούν οι ψυχολόγοι και είναι η γνωστικο-συμπεριφορική. Αυτό, η διαφορά της με την ψυχοθεραπεία ως κλασική έννοια διαχωρίζεται στο εξής, ότι όπως είπε και η Μαριάννα, είμαστε στο εδώ και τώρα. Η ψυχοθεραπεία θα αρχίσει να αναλύει κάποια γεγονότα τα οποία μας επηρέασαν από πολύ μικρή ηλικία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε τι ακριβώς έχει συνδεθεί στο υποσυνείδητό μας και μας έχει επηρεάσει τόσο πολύ. Αυτό που θέλουμε να πούμε εμείς είναι όταν δουλεύουμε με ειδικούς ψυχικής υγείας πάντα. Το μηχάνημα της βιοανάδρασης, παραδείγματος χάρη τον ηλεκτρομυογράφο, μπορεί να το χρησιμοποιεί και ένας φυσιοθεραπευτής για να δει κάποια προβλήματα που έχουμε μυϊκά. Άρα, εμείς τώρα για να μπορέσουμε να δούμε τη διέγερση όλη αυτή του άγχους που λέμε, του συμπαθητικού, τι κάνουμε? Πρέπει να μιλήσουμε με τον ασθενή, με τον θεραπευόμενο καλύτερα, για να μπορέσουμε να κατανοήσει και αυτός κάποιες βασικές έννοιες, έτσι ώστε να μπορέσει να κατανοήσει και την έννοια του άγχους, να καταλάβει ποιες σκέψεις είναι αυτές που του δημιουργούν όλες αυτές τις εντάσεις, να το δει βιολογικά. Εκεί μας βοηθάει λοιπόν το κομμάτι της βιοανάδρασης, και μέσα από αυτό το κομμάτι που μπορεί να δει πλέον, να μπορεί να εκπαιδευτεί. Είτε με τεχνικές χαλάρωσης, τεχνικές αναπνοής, είτε με τεχνικές οι οποίες στηρίζονται στη γνωστικο-συμπεριφορική θεραπεία, η οποία χρησιμοποιούμε εμείς ψυχολόγοι. Άρα πρέπει να κατανοήσουμε ότι πρέπει πρώτα να προγραμματίσουμε τον εγκέφαλό μας εμείς με υγιείς συμπεριφορές, διότι αν δεν προγραμματίσουμε εμείς τον εγκέφαλό μας, υπάρχουν χίλιοι καλοθελητές που μπορούν να το προγραμματίσουν αυτοί αντί για μας. Άρα είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι ξεκινάμε το γνωστικό κομμάτι, γι' αυτό λέμε γνωστικο-συμπεριφορική. Γνωστικό κομμάτι επηρεάζει την συμπεριφορά μας και πλέον έχουμε το θεραπευτικό αυτό εργαλείο της βιοανάδρασης, που πλέον γίνονται πολύ σαφή όλα τα δεδομένα. Και το σημαντικότερο από όλα αυτά που άκουσα σήμερα εγώ είναι ότι τους μαθαίνετε ουσιαστικά τεχνικές να ξεπερνάνε μόνοι τους σε κάποια επόμενη στιγμή που θα περάσουν άγχος πάλι, έτσι. Ακριβώς. Δίνουμε εργαλεία στα χέρια του θεραπευόμενου, τα οποία μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για όλη τη ζωή, ανά πάσα στιγμή όποτε τα χρειαστεί. Πέρα από αυτό, αρχίζει και ρυθμίζει όλο το σώμα να λειτουργεί στα φυσιολογικά επίπεδα, όλες τις λειτουργίες μας. Και το θέμα όσον αφορά την γνωστική θεραπεία, για να έχουμε οριστική και μόνιμη αλλαγή και τροποποίηση της συμπεριφοράς και τρόπου αντίληψης, χρειάζεται να είναι κάποιος ειδικός που θα μας κάνει να δούμε και πάλι ειδικές τεχνικές για την εκπαίδευση, πώς να διαχειριζόμαστε τη σκέψη μας πια και την αντίληψη των πραγμάτων, να εκπαιδευτούμε και να είναι ακόμα ένα εργαλείο πώς να αλλάζουμε τις σκέψεις μας, πώς να τις τροποποιούμε από αρνητικές σε θετικές, πώς να βλέπουμε τα πράγματα αντικειμενικά. Γιατί πολύ σοβαρή πηγή άγχους είναι όταν πρώτα όταν δεν έχουμε πληροφόρηση και δεν γνωρίζουμε κάποια πράγματα, η άγνοια δημιουργεί άγχος, είναι πηγή άγχος. Και δεύτερον, όταν δεν μπορούμε να ελέγξουμε τις σκέψεις μας και βλέπουμε τα πράγματα με παροπίδες, μονόπλευρα. Έτσι, με τη βοήθεια του ψυχολόγου, μπορούμε να βοηθηθούμε έτσι ώστε να βλέπουμε τα πράγματα πολύπλευρα. Και σε συνδυασμό με τη βιοανάδραση, να δούμε εάν έχουμε πετύχει την τροποποίηση στον τρόπο σκέψης. Και γιατί είπαμε ότι οπτικοποιώντας τις σωματικές λειτουργίες που σχετίζονται με την ψυχική αυτή διάσταση του εαυτού μας, μπορούμε να μετρήσουμε πλέον το άγχος. Κάποια όρατα πράγματα, ψυχικές διαστάσεις του εαυτού μας, πλέον οπτικοποιούνται και συνδέονται μεταξύ τους. Και να συμπληρώσω λίγο κάτι, Έφη, αν μου επιτρέπεις, ότι υπάρχουν και άτομα τα οποία δεν έχουν προβλήματα με το άγχος, έτσι, αλλά μπορούν να θέλουν να βελτιώσουν το επίπεδο αυτογνωσίας. Βοηθάει πάρα πολύ και αυτό το κομμάτι της βιοανάδραση. Να φτάσουμε σε βαθύτερα επίπεδα αυτογνωσίας, μπορούμε να φτάσουμε σε καταστάσεις οι οποίες να έχουμε την απόλυτη χαλάρωση μέσα από τεχνικές που μπορούμε να χρησιμοποιούμε. Δεν απαραίτητο να έχουμε δηλαδή άγχος σε ένα βαθμό μεγάλο, έτσι ώστε να απευθυνθούμε στους ειδικούς και να κάνουμε κάποιες συνεδρίες με βιοανάδραση. Μπορούμε απλά για να βελτιώσουμε τη τεχνική χαλάρωση που έχουμε. Μπορεί να μην έχουμε. Μπορούμε να μετρήσουμε δηλαδή στον εαυτό μας, να ξέρουμε πότε λειτουργούμε πώς. Άρα το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε και να το πούμε και σαν προσφορά στην εκπομπή, μπορούμε να το κάνουμε τώρα ζωντανά. Ωραία. Οπότε να κάνουμε 2 δωρεάν μετρήσεις άγχους στους τηλεθεατές που θα πάρουν τώρα τηλέφωνο, για να κάνουμε μια μέτρηση άγχους δωρεάν, για να δουν πόσο απλό είναι, έτσι, στο Kid Center, να μπορέσουν να κάνουν αυτό το πράγμα. Τώρα που ανέφερες λίγο για κάτι τελευταίο, γιατί πρέπει να κλείσουμε, πόσες επισκέψεις χρειάζονται
Και σε τι σημείο, σε τι επίπεδο θα φτάσει κάποιος με τις επισκέψεις που θα μας πείτε? Αυτό είναι καθαρά εξατομικευμένα, βλέπουμε τους θεραπευόμενους. Κάθε οργανισμός είναι διαφορετικός, έτσι πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε. Δεν πρέπει να πούμε ότι είμαστε όλοι το ίδιο. Έχουμε πει για τις μαθησιακές τα παιδιά ότι είναι σαν το δακτυλικό αποτύπωμα. Το ίδιο θα πω και για τις αγχωτικές διαταραχές. Κάθε ένας τα αντιλαμβάνεται διαφορετικά, γιατί έχει μεγαλώσει σε διαφορετικό περιβάλλον, ζει με βάση κάποιες αντιλήψεις που έχει στο εγκέφαλό του. Και θα δούμε λοιπόν ξεχωριστά κάθε άτομο και από εκεί και πέρα μετά θα δούμε. Βέβαια υπάρχει ένας εικονικός αριθμός 8 με 10 συνεδρίες που θέλουμε εμείς για τη βιονάθρηση για να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα. Ωραία, άρα μέσα σε 10 συνεδρίες έχει δει και το άτομο ήδη αποτέλεσμα, έχει δει και βελτίωση στον οργανισμό του. Όχι απλά έχει δει, έχει προκύψει και μονιμοποίηση στην τροποποίηση του νευρικού συστήματος πια. Πολύ σημαντικό. Και βέβαια ο αριθμός των συνεδριών εξαρτάται και από την ενεργή συμμετοχή του θεραπευόμενου. Ο θεραπευόμενος είναι αθλητής και εμείς είμαστε οι προπονητές. Που το πόσο καλά θα πάει σε ένα άθλημα εξαρτάται καθαρά και μόνο από την προσπάθεια του αθλητή. Όσο και καλός είναι ο προπονητής και ό,τι εργαλεία και να διαθέτει στα χέρια του, αν ο αθλητής δεν τρέξει παραπάνω και δεν κάνει παραπάνω προπονήσεις από αυτό που απαιτεί ο ίδιος ο προπονητής, δεν θα πετύχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Δεν θα φτάσει τόσο γρήγορα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Γι' αυτό χρειάζεται ενεργή συμμετοχή και προσπάθεια. Όσο πιο ενεργή η συμμετοχή, τόσο πιο γρήγορα έρχονται οι αλλαγές και αλλαγές σε όλα τα επίπεδα της ζωής και όχι μόνο στην διαχείριση του άγχους. Ακριβώς. Ελέγχοντας το άγχος, αρχίζουμε και ελέγχουμε και τις σχέσεις μας και τον εαυτό μας και τις καταστάσεις και την γύρω μας και τη ζωή μας. Κλείνοντας λοιπόν να πούμε ότι αυτό που επιδιώκει ο κάθε άνθρωπος και αυτό που είναι αυτονόητο για κάθε άνθρωπο είναι να θέλει να επιζητά το καλό του. Άρα με αυτό το γνώμονα κινούμαστε και θέλουμε να επανέλθουμε πάλι σε αυτή την θεωρία ότι θέλουμε το καλό μας. Συνήθως η συνήθεια μας βάζει σε κάποιους δρόμους οι οποίοι μας οδηγούν σε αντίθετα αποτελέσματα. Όλα αυτά λοιπόν μπορούμε πλέον να τα αντιληφθούμε και να τα αλλάξουμε μαζί όμως με το θεραπευόμενο, όπως πολύ σωστά είπε η Μαριάννα, διότι είναι σημαντική η συμμετοχή του σε όλο το θεραπευτικό μοντέλο μιας που δρούμε ολιστικά. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν πρέπει να αφήνουμε τον εαυτό μας στο άγχος να μας ελέγχει, πρέπει εμείς να μάθουμε να το ελέγχουμε, γιατί έτσι αρχίζουμε και ελέγχουμε και τη ζωή μας σε όλους τους τομείς. Λοιπόν, τώρα με ενημερώνουμε το κοντρόλ ότι έχει τηλεφωνήσει η πρώτη κυρία, είναι η κυρία Μπέλτσιουγλ-Κερία. Ωραία, θα πάρουμε το. Και τηλεθεατές ζητάνε και τη διεύθυνση επίσης του. Ναι, το κέντρο είναι Ωραία. Είναι η Ειρήνης 12 στο πεζόδρομο της Κοζάνης, είναι πολύ γνωστό σημείο, οπότε μπορείτε εύκολα να μας βρείτε εκεί πέρα. Στο δεύτερο όροφο λοιπόν. Στο πεζόδρομο, στο κέντρο της Κοζάνης. Ναι, ακριβώς. Είναι κεντρικό σημείο. Και άμα κοιτάξεις λίγο πάνω, είναι τεράστια την εκεί, δεν τη βλέπεις δηλαδή. Ωραία. Θέλετε να πούμε κάτι άλλο, να συμπληρώσουμε κάτι πριν φύγουμε, πριν κλείσουμε? Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω που μας κάλεσες στην εκπομπή σου και να έρθεις και εσύ να κάνουμε μια μέτρηση. Αυτό δεν θέλουμε κάτι άλλο. Το θέμα αυτό βέβαια που ανοίξαμε είναι πολύ μεγάλο και ίσως σε κάποια άλλη εκπομπή μπορούμε να το επεκτείνουμε κιόλας. Βέβαια, πολλή πληροφόρηση θα πάρουν και από την αυρινή εκπομπή τηλεθεατές, έτσι στις 5 η ώρα. Ναι, γιατί είναι πολύ μεγάλο το θέμα. Και με όλα αυτά που λέγαμε, εμένα μου βγαίνουν διάφορες απορίες μέσα μου, αλλά δεν προλαβαίνω φυσικά, δεν προλαβαίνουμε να τα πούμε όλα, γιατί δεν είναι μόνο ένα κομμάτι, είναι ψυχολογικό, είναι και το τεχνολογικό. Πώς λειτουργεί αυτό, δηλαδή, τι κάνει ακριβώς, πώς μας τα δείχνει όλα αυτά μέσα από τα χέρια μόνο? Και αυτό είναι κάτι που θέλουμε να φέρουμε, έτσι, να γνωρίσει η τοπική κοινωνία εδώ πέρα του νομού μας, να δει ότι ό,τι μπορούμε και εμείς από πλευράς μας να εξελιχθούμε όσο καλύτερα γίνεται, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερα θεραπευτικά μοντέλα. Προσπαθούμε να φέρουμε δηλαδή όποιο προϊόν μπορούμε και κρίνουμε και βλέπουμε ότι δουλεύει, να το φέρουμε να το γνωρίσει η τοπική κοινωνία, έτσι ώστε να έχει καλύτερα αποτελέσματα στην ψυχική μας υγεία. Και πολύ... είναι πολύ σημαντικό γιατί τα παιδιά στο Kid Center και εμείς στην αυτοπίγνωση μπορούμε και προσφέρουμε ολοκληρωμένες λύσεις, ολιστική προσέγγιση των θεμάτων. Δεν μπορούμε να βλέπουμε τη ψυχική μας διάσταση έξω από τη σωματική μας λειτουργία και το αντίστροφο. Δηλαδή δεν μπορούμε να βλέπουμε απλά κομμάτια κρέας από τον εαυτό μας, ένα στομάχι, μια καρδιά έξω, χωρίς να συνδέονται με τη ψυχική μας λειτουργία. Τα πράγματα αυτά είναι μαζί, το σώμα μας φιλοξενεί την ψυχή μας και η ψυχή φιλοξενείται μέσα στο σώμα. Και αυτές οι δύο ενότητες του εαυτού μας αλληλεπιδρούν και αλληλεπηρεάζονται. Όπως το είπες, ολιστική προσέγγιση και θεραπεία. Είναι και το αντικείμενο της ψυχολογίας. Δηλαδή μελετούμε, παρατηρούμε, βλέπουμε το κομμάτι το βιολογικό και το ψυχολογικό, το ψυχοσυναισθηματικό. Πώς το ένα επηρεάζει το άλλο. Ναι. Να σας ευχαριστήσω εγώ πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε. Χάρηκα πολύ που ήμασταν μαζί σήμερα.
Κάποια άλλη στιγμή θα επεκτείνουμε το θέμα, θα το κάνουμε άλλη μια φορά, γιατί ο κόσμος θέλει να ενημερώνεται. Χαιρόμαστε έτσι βλέπουμε ότι ο κόσμος ανταποκρίνεται και είναι πολύ σημαντικό αυτό, οπότε είναι μια πολύ Να πούμε βέβαια στους τηλεθεατές, να υπενθυμίσουμε πως η βιοανάδραση είναι και για μεγάλους και για παιδιά. Όποιος θέλει, άλλο ένα άτομο μπορεί να τηλεφωνήσει να κερδίσει άλλη μια μέτρηση στην βιοανάδραση. Δεν ξέρω αν είναι και σωστός ο όρος που χρησιμοποιώ. Μέτρηση. Ας το πούμε έτσι απλά, άγχομετρητής. Να μετρήσουμε το άγχος του. Έτσι, για να μην... Θα μετρήσουν το άγχος σας στα παιδιά, θα σας δώσουν λύσεις, θα σας δείξουν τεχνικές για να αποβάλλετε το άγχος και αν μη τι άλλο είναι κάτι που το έχουμε όλοι μας καθημερινά. Και πρέπει να το αποβάλουμε από τον εαυτό μας και μακροπρόθεσμα θα έχουμε προβλήματα. Η πρόληψη είναι η καλύτερη ιατρική. Ναι, γι' αυτό και δεν μπορούμε και να λειτουργούμε πολλές φορές λόγω αυτού. Επομένως, αν μη τι άλλο, μόνο πίσω μας πάει. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, σε αυτό το σημείο σας χαιρετάμε. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Αύριο πάλι στις 3:30 από εδώ από την τηλεόραση του Flash.